Το τριαντάφυλλο. Μια μέρα η Χαρά ρώτησε ένα τριαντάφυλλο. «Μικρό μου τριαντάφυλλο, μπορώ να σε μυρίσω?» Και εκείνο άνοιξε διάπλατα όλα τα πέταλά του και άρχισε να φουσκώνει, να μεγαλώνει, να γίνεται πελώριο. Κι είπε το τριαντάφυλλο, «Ξάπλωσε τώρα στα μεταξένια πέταλά μου». Κι η Χαρά βυθίστηκε μέσα του ζαλισμένη από τις ευωδιές και ευτυχισμένη αποκοιμήθηκε μέσα του με το χαμόγελο ζωγραφιστό στο πρόσωπό της. Κι η Λύπη πέρασε από κάτω από το μαγικό λουλούδι και νόμισε πως η Χαρά είχε ναρκωθεί και δεν θα ξυπνήσει ποτέ. «Χαρά, Χαρά!» Κι άρχισε να κουνά τον μίσχο τόσο δυνατά που το λουλούδι κόπηκε στα δυο. Και τότε έπεσε η Χαρά στη γη και πήρε γελαστή ένα πέταλο σεντόνι για να σκεπάζεται τις νύχτες. Κι η Λύπη, δακρυσμένη, κράτησε για να θυμάται ένα αγκάθι μέσα στην παλάμη της. Ένα αγκάθι που της καρφώθηκε όσο χτυπούσε το τριαντάφυλλο. Κι έτσι των κοριτσιών οι μέρες έρχονταν στο περιβόλι. Κι έτσι των κοριτσιών οι μέρες έφευγαν στο περιβόλι.